Η κόρη μου η αλήθεια είναι έχει μάθει να πατάει γκάζι, βρουμ βρουμ. Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά. Φρένο να πατήσει. Το γκάζι είναι εύκολο. Το φρένο να τη μάθεις να πατάει. Καλώς ήρθατε στο Give It Life Color Talk Show, όπου γνωρίζουμε ανθρώπους και μοιραζόμαστε ιστορίες για αυτοκίνητα, χρώματα και την ίδια τη ζωή. Μαζί μας σήμερα είναι ο Πάνος Ντέντ. Χαίρετε. Γεια σου Πάνο, καλώς ήρθες. Καλημέρα, Τζέιν, πώς είσαι? Καλά, μια χαρά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε που ήρθες. Πάρα πολύ ωραίος χώρος. Και ανυπομονώ να συζητήσουμε. Υπερβολικά ωραίος χώρος. Με υπερβολικά πολλά άλογα. Σίγουρα. Και ανυπομονώ για τη συζήτησή μας. Για τα χρώματα. Ό,τι θέλεις, είμαι εδώ. Θέλω να βάλουμε χρώμα στη συζήτησή μας, λοιπόν. Θέλεις να μας πεις λίγα πράγματα γενικά για τον εαυτό σου? Είσαι γνωστός influencer και θέλω να μας πεις τη σύνδεσή σου με το χώρο του αυτοκινήτου. Κοίτα, η αλήθεια είμαι ως γνωστός ως YouTuber, θα πω. Είμαι δημιουργός περιεχομένου στο YouTube και η αγάπη μου για τα αυτοκίνητα ήρθε από τη νεαρή μου ηλικία, όταν ήμουνα πιτσιρικάς, γιατί οι περισσότεροι με ξέρουν ως gamer και όντως έτσι ήμουνα. Από τα 10 μου, το αγαπημένο μου παιχνίδι ήταν το Gran Turismo. Εκεί ξεκίνησε, μπήκε το μικρόβιο, όταν είχα την ευκαιρία να οδηγήσω και να ανακαλύψω όλα αυτά τα αμάξια που υπάρχουν εκεί έξω. Και μετά, ας πούμε, η σφραγίδα που με έκανε αυτό που είμαι σήμερα ήταν το Need for Speed Underground. Το παιχνίδι μπορούσα να τροποποιήσω τα αυτοκίνητα που ήθελα. Και εκεί τελείωσε. Από εκεί όλα είναι ιστορία. Και σε αυτόν τον κόσμο. Ήθελα να κάνω μεγάλος Πάνος, ήθελε να θυμηθεί τι έκανε ο μικρός Πάνος στα νιάτα του για να το πραγματοποιήσει. Επομένως τώρα, gaming και αυτοκίνητα. Αυτοκίνητα και gaming ουσιαστικά είναι αποχρώσεις της ίδιας παλέτας. Για μένα ναι, είναι μαζί, διότι ακόμα και σήμερα που έχω αυτοκίνητα που περνάω πάρα πολύ καλά στην πραγματικότητα, αφιερώνω και πολλές ώρες να οδηγάω αυτοκίνητα στο παιχνίδι, γιατί είναι διαφορετικοί κόσμοι. Το ένα είναι τα όρια ταχύτητας, γενικά η επικίνδυνη οδήγηση που είναι στην πραγματικότητα πρέπει να προσέχεις, ενώ στα παιχνίδια κάνεις ό,τι θες, το ζεις στα άκρα και απολαμβάνεις. Από την καρέκλα σου. Από την καρέκλα σου, με ασφάλεια. Με ασφάλεια. Και ποιο από τα δύο προτιμάς τελικά? Η αληθινή ζωή ή η ψηφιακή ζωή είναι πιο ενδιαφέρουσα? Σίγουρα την αληθινή, διότι μια μικρή εμπειρία φαινομενικά, μια βόλτα στον ήλιο, είναι πολύ πιο όμορφη από το να τρέχεις με 500 χιλιόμετρα στον εξομοιωτή για μένα. Η πραγματική ζωή πάντα την εκτιμώ και γι' αυτό προσπαθώ να κάνω πράγματα βασιζόμενοι στην πραγματική ζωή. Να φτιάξω το αμάξι μου στην πραγματική ζωή. Αν έπρεπε λοιπόν να φτιάξεις το αυτοκίνητό σου και που θα το φτιάξεις, γιατί περιμένουν διάφορα project Ναι, πάντα. για τα οποία θέλω να μας πεις τώρα. Για πες μας, τι car project σε περιμένει? Είχα ένα ατυχές συμβάν πρόσφατα με το αυτοκίνητο. Το μάθαμε όλοι παρακολουθώντας το YouTube σου. Ναι, δυστυχώς τράκαρα, οπότε ένα car project που είχα σχεδιασμένο ήταν το BMW μου, το οποίο εννοείται θα φτιάξουμε πάντα καλύτερο, θα το κάνουμε restore και θα το βάψουμε ένα πολύ ωραίο χρώμα που θέλω και πιστεύω θα ξεχωρίσει. Έχω ένα off-road project το οποίο θέλω να το φτιάξω για τα βουνά να αντέχει. Να βάλεις τα fliner εκεί. Νομίζω κάτι ξέρεις, νομίζω με έχεις καταλάβει, ναι, σίγουρα κάτι τέτοιο. Και ίσως και κάτι έτσι πιο δροσερό. Δροσερό? Ναι, δροσερό. Δηλαδή? Άμα κάνω και κάτι καλοκαιρινό, θα δω. Αν προλάβω στο καλοκαίρι να κάνω κάτι ακόμα. Θα επηρεάσει αυτό την προτίμησή σου στο χρώμα? Ο καιρός δηλαδή σου φτιάχνει τη διάθεση, σου αλλάζει τη διάθεση? 1000%. Τώρα πλησιάζει το καλοκαίρι, με βλέπεις με ένα ωραίο κίτρινο χρώμα φωτεινό. Όντως έτσι είμαι, δηλαδή το χειμώνα μαύρο, γκρι, θα μου δεις καφέ να φοράω. Καλοκαίρι φοράω ό,τι έχει, κόκκινο, πράσινο, μ' αρέσει. Οπότε αντίστοιχα και στα αυτοκίνητα, αν έφτιαχνα ένα καλοκαιρινό project, θα είχε μόνο ένα δροσερό χρώμα για μένα. Είμαι πολύ τρελάς αυτός. Ωραία. Παίζεις με τα supercars πάρα πολύ. Εντάξει, η αλήθεια είναι θα ήθελα να παίζω τόσο πολύ, εγώ είμαι πιο πολύ στα street cars ακόμα. Εκεί είναι και το budget μου, εκεί είναι και το μεγάλο μου ενδιαφέρον, αλλά τα supercar προφανώς είναι μια αγάπη από μικρός. Τώρα το αυτοκίνητο που έχεις πίσω σου, αυτή η Lamborghini, την είχα στο γραφείο μου επί άπειρα χρόνια. Εννοεί σε τέτοιο μέγεθος. Όπως δείχνω ακριβώς. Το toy car. Σε toy car, ναι. Όλοι από ένα toy car έχουμε επιθυμήσει να το έχουμε στην πραγματικότητα και στις πραγματικές του διαστάσεις. Αν λοιπόν σου δίνανε ένα supercar, δωράκι, τι χρώμα θα του έδινες?
ποιο θα ήταν το ιδανικό για σένα, έτσι ώστε πραγματικά να μιλήσει στο συνειδητό και στο υποσυνείδητο? Για πες. Αυτό εδώ πίσω. Αυτό. Κόκκινο. Κόκκινο. Για μένα το κόκκινο είναι ένταση, πάθος, είναι ένα χρώμα που τραβάει τα βλέμματα. Γιατί και το αγαπημένο μου, το δικό μου, τα Max, το project, το RX8, το έχω κόκκινο, μαύρο, θέλω να το βλέπω και κατευθείαν μου ξυπνάει κάτι και σε όλους. Δηλαδή δεν περνάει ποτέ απαρατήρητο, οπότε αν θα ήταν και super με το θόρυβο και τη δύναμη, θα ήθελα να ήταν κόκκινο. Μάλιστα. Άρα είσαι λίγο παθιασμένος ατύπος, ας πούμε. Ναι, με τα χρώματα. Με τα χρώματα γενικώς, γιατί ακριβώς αυτό που λες, το ίδιο το κόκκινο αντιπροσωπεύει την ένταση, το πάθος. Εσύ, σαν τύπος, είσαι τέτοιος, δηλαδή, γιατί τελικά αυτό που θέλω να σε ρωτήσω είναι ότι το χρώμα που προτιμάς λέει κάτι για την προσωπικότητά σου? Υπάρχουν δηλαδή τύποι ανθρώπων και τύποι χρωμάτων που ταιριάζουν μαζί? Εγώ το πιστεύω. Δηλαδή, θυμάμαι τον εαυτό μου πιο νεαρός, που ήμουν λιγότερο εξωστρεφής, λίγο πιο μαζεμένος. Απέφευγα να τραβάω την προσοχή φορώντας έντονα χρώματα. Το αυτοκίνητο που θα οδηγούσα θα ήθελα να είναι λευκό, μαύρο, διακριτικό. Όσο μεγαλώνω και είμαι πιο εξωστρεφής, θέλω ίσως να τραβάω και κάποια βλέμματα, να μην περνάω απαρατήρητος, όχι σε τρομερό έντονο βαθμό, αλλά είναι κάτι που με ενδιαφέρει. Δεν θα βάλεις δηλαδή πάνω φλόγες και νεκροκεφαλές και όχι, όχι, όχι. Αλλά θέλω σίγουρα από τη μάζα, από αυτό που ήμουνα, να φαίνεται η αλλαγή, να αλλάζω. Οπότε το χρώμα το έχω παρατηρήσει ότι με τραβάει. Εξελίσσεσαι σαν προσωπικότητα δηλαδή και ταυτόχρονα εξελίσσεται και η επιθυμία σου για το χρώμα. Ναι, κάπως έτσι, κάπως έτσι. Και το έχω συνδυάσει με τα project, άρα ότι πάντα τα ξεκινάω με ένα, για μένα, βαρετό χρώμα και πάντα θα καταλήξουν κάτι σε έντονο χρώμα, με σχέδια εννοείται από πάνω. Δηλαδή θέλω να βάζω εκεί τη σφραγίδα μου ότι αυτό τώρα είναι μοναδικό. Δεν ήρθε έτσι από το εργοστάσιο ή δεν είναι πλέον ως τα υπόλοιπα πώς κυκλοφορούν. Ένα βαρετό χρώμα που λες, όταν αλλάζει και βάζεις ένα άλλο χρώμα που για σένα δεν είναι βαρετό, αλλάζει το ίδιο το αυτοκίνητο? Η απάντηση είναι ναι. Είχα κάνει ένα project, είχα πάρει του αδερφού μου το αυτοκίνητο για ένα μήνα και του λέω θα στο κάνω makeover δικό μου και θα στο κάνω έκπληξη. Ήταν λευκό, πάρα πολύ ωραίο σε λευκό το αμάξι. Για μένα όμως δεν έλεγε τίποτα και το έκανε ένα πράσινο έτσι σκούρο κυπαρισί, το οποίο όταν το έδελε πήρα καινούριο αμάξι. Δηλαδή μόνο από αυτή ήταν η πιο σημαντική αλλαγή, το χρώμα. Κατευθείαν το άλλαξε όλη τη διάθεση, ήταν σαν καινούριο αμάξι. Ο αδερφός σου τι χρώμα προτιμάει? Του άρεσε δηλαδή τελικά το χρώμα που έδωσε στο αυτοκίνητό του? Δεν το ρώτησα ποτέ. Πολύ ωραία. Θέλω λοιπόν να ξαναγυρίσουμε σε αυτό το τύπο της προσωπικότητας και αυτοκίνητο. Δηλαδή, αν ας πούμε κάποιος οδηγεί ένα κόκκινο αυτοκίνητο, όπως είπαμε πριν, τι τύπος είναι? Θα έλεγα ότι είναι έτσι πιο επιθετικός τύπος, πιο aggressive, δεν φοβάται την έκθεση. Και ίσως έτσι λίγο πιο παθιασμένος, εμένα αυτό που βγάζει. Ωραία, περιέργαψες τον εαυτό σου, όπως τη λέγαμε. Αν είναι κίτρινο? Το κίτρινο είναι από τα χρώματα που τραβάνε και αυτό την προσοχή, αλλά είναι λίγο ότι δεν θέλω να είμαι κόκκινο, θέλω να είμαι κίτρινο. Λίγο πιο. Ναι, τι τύπος είμαι? Λίγο πιο low key. Είμαι πιο low. Ναι, λίγο. Πράσινο? Πράσινο μου βγάζει πιο σοφιστικέ τύπος. Γι' αυτό το κάνω στον αδερφό μου, επειδή είναι γιατρός. Μην εκτεθεί ο άνθρωπος. Σε έπαρα, δεν θέλω τώρα να είμαι κόκκινο. Όχι. Άρα είναι λίγο πιο κυριλέ. Ναι, λίγο πιο κυριλέ. Μπλε? Το μπλε μου βγάζει δροσιά. Πιο νεανικότητα, πιο φρεσκάδα. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μπλε. Το λατρεύω. Όταν δίδεις χρώμα στα αυτοκίνητα που παίζεις στα παιχνίδια, και εκεί κυριαρχεί το κόκκινο ή επιλέγεις άλλα? Όχι. Κάθε αμάξι για μένα έχει με βάση το πώς το φτιάχνω, τους προφυλακτήρες, τη δύναμη και αυτά μου εμπνέει κάτι. Ίσως είναι και το marketing από κάποια brands που τα έχουμε συνδέσει. Οπότε πάει και το μυαλό μου σε κάποια συγκεκριμένα χρώματα και κάνω λίγο τις παραλλαγές μου, ίσως στην ένταση, στα μέταλλα και σε όλα αυτά. Είναι υπολογισμένα όλα. Πάει δηλαδή το χρώμα και με τα άλογα επίσης, δηλαδή έχεις κατηγορίες, μέχρι τόσα άλογα αυτό το χρώμα, μέχρι τα επόμενα τόσα. Ναι, δηλαδή σαν τα αμερικάνικα ένα charger τώρα με 1000 άλογα, πρέπει να το κάνεις μαύρο, πρέπει να το κάνεις το μαύρο έτσι, το κακό, Μαύρο το κακό. Αυτό, είμαι τέτοιος τύπος. Πιστεύεις ότι όλα αυτά ισχύουν και για τα νέα παιδιά? Όχι ότι. Παλικάρι. Όχι ότι είσαι και μεγάλος, ναι, ότι είσαι και σαν την Πελοπόννησο, αλλά πιστεύεις ότι ισχύουν για τα νέα παιδιά αυτές οι απόψεις για τα χρώματα? Δηλαδή, η νέα γενιά που έρχεται και γνωρίζει χρώματα, καινούριες τεχνολογίες που δείχνουν διαφορετικά, ανάλογα με το πώς τα κοιτάς, που μπορεί να μην έχουν και στο μυαλό τους το car culture και τα χρώματα, τα παραδοσιακά
που έχουν συνδεθεί με συγκεκριμένα brands κτλ. Πώς νομίζεις ότι αντιμετωπίζει, ότι βλέπεις και από το περιβάλλον σου? Σίγουρα η νέα γενιά. Το θέμα χρώμα και αυτοκίνητο. Σίγουρα η νέα γενιά δεν έχει τις ίδιες επιρροές που είχα εγώ, αλλά έχει επιρροή εμένα. Σωστό. Και αντίστοιχα άλλους YouTuber του εξωτερικού, όπως και εγώ εμπνέομαι, οπότε πιστεύω ότι αυτή η τρέλα που έχουμε εμείς, εννοείται αλλάζει λίγο με τον καιρό, αλλά μπορεί να την πάρουν. Παρ' όλα αυτά έχω παρατηρήσει ότι οι νέοι θέλουν ακόμα είναι σε αυτό το επίπεδο, να περνάνε λίγο πιο απαρατήρητοι, δηλαδή το έχω δει. Low profile ακόμα. Ναι, ίσως είναι και με την ηλικία, αλλά πιστεύω ότι θα εμπνέονται, γιατί μου στέλνουν πολλοί που εγώ κάνω χρόνια YouTube, κάποτε ήταν 16, τώρα είναι 19 και μου στέλνουν φωτογραφίες, δες, έφτιαξα εγώ το εξωθό μου μπλε. Δηλαδή, ακολουθάνε και λίγο τελικά αυτήν την τρέλα. Influencer είσαι, αυτό κάνεις, έτσι. Επηρεάζεις ουσιαστικά τις γνώμες των άλλων. Για το πιτσιρίκι, τι έχεις στο μυαλό σου, να σου ζήσει κιόλας? Ευχαριστώ πολύ. Έχει το δικό του αυτοκινητάκι? Η κόρη μου, η αλήθεια είναι, παίζει πιο πολύ με τα Hot Wheels, τα μαξάκια, παρά με κούκλες. Τις κάνω τώρα για να παίζουμε παρέα. Ναι, το μήλο κάτω από την μιλιά. Ναι, δεν ξέρω πώς θα καταλήξει, γιατί η αυτοκίνητο βιομηχανία αλλάζει πολύ γρήγορα ανά τα χρόνια. Έχει μάθει να πατάει γκάζι, βρουμ βρουμ. Δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά... Φρένο να πατήσει. Το γκάζι είναι εύκολο, το φρένο να τη μάθεις να πατάει. Πολύ σημαντικό, θα το σημειώσω. Και τι χρώμα είναι το αυτοκινητάκι της? Ροζ. Εντάξει. Δεν είμαι εγώ παθιασμένος τόσο πολύ το ροζ. Στη μαμά της αρέσει το ροζ. Εμένα θα μου άρεσε ένα πιο light, έτσι, pink για την Αθανασία ή κάτι. Η Αθανασία έχει επιλέξει, η ίδια σου λέει τίποτα? Μπαμπά, εμένα μου αρέσουν αυτά τα αυτοκίνητα, τα κόκκινα, τα πράσινα. Η λέξη που έλεγε πρώτα είναι το μπλε. Το μπλε, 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 μπλε. Μπορεί να πάμε σε μπλε. Μπαμπάς μπλε. Ναι. Μάλλον για μπλε σας βλέπω. Μπορεί. Θα φύγει σε λίγο από το στούντιο πάνω. Δυστυχώς. Θα μας αφήσεις βέβαια το ντεκόρ, έτσι. Αλλά αν δεν το άφηνες το ντεκόρ, όπως είσαι, ποιο θα έπαιρνες? Τώρα εντάξει, δηλαδή βάλε να διαλέξω με τα παιδιά μου καλύτερα, που δεν έχω και πολλά. Αυτό είναι δύσκολο τώρα. Διάλεξε ένα, δεν φεύγεις από εδώ αν δεν πάρεις. Ωραία. Όπως είπα, το παιδί, ο Πάνος 10 χρονών, θα πέθαινε για να μπει εκεί μέσα. Οπότε τη Lamborghini να την ακούσω έτσι πως... Το παιδί, 10 χρονών. Ο μεγάλος Πάνος? Ο μεγάλος Πάνος με αυτά που έχει μάθει τώρα τελευταία θα ήθελε να μπει σε αυτήν εδώ την Porsche από πίσω. Γιατί έχει ακούσει τα καλύτερα. Με το Purple Haze. Αυτό το Purple Haze. Και να πάει μια βόλτα έτσι στην παραλία τώρα στη Θεσσαλονίκη και να σπάσουν τα σβέρκα. Και μετά μια Σέρες. Λοιπόν, τίποτα από αυτά δεν θα γίνει, απλά θα φύγεις από το στούντιο. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σε γνωρίσαμε. Θέλουμε πάρα πολύ να τα ξαναπούμε κάποια στιγμή, να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ο Πάνος Ντεντ μαζί μας σε ένα επεισόδιο του Giving Life Color The Talk Show, όπου είπαμε πολλά και θα πούμε και ακόμα περισσότερα.